Ο ιός αυτός, ο οποίος ήρθε από την Αφρική από το 2010 και μετά, έχει μείνει στη χώρα. Και είναι ιός ο οποίος μεταδίδεται με τα κουνούπια, άρα το καλοκαίρι έχουμε τα προβλήματα. Τώρα, υπήρχαν χρονιές όπου η Καβάλα είχε αρκετά κρούσματα. Υπήρχαν χρονιές που η Καβάλα δεν είχε τίποτα. Κουνούπια έχει κάθε χρόνο βέβαια, όπως και παντού, έτσι υπάρχουν κουνούπια. Και μάλιστα φέτος είχαμε και ιδιαίτερη όχληση. Είχαμε αρκετά παράπονα στην αρχή του καλοκαιριού, τέλη της Άνοιξης, Μάιο, αρχές Ιουνίου, από τον Δήμο Νέστο, από Κεραμωτή, Χρυσούπολη. Τώρα κάπως είναι καλύτερα τα πράγματα. Αυτό βέβαια δεν μεταφράστηκε σε κρούσματα. Έτσι, έχει πολλές εξηγήσεις αυτό το πράγμα. Ο ιός είναι απρόβλεπτος, δεν ξέρουμε πού θα έχουμε κρούσματα περισσότερο. Φέτος, ας πούμε, η χώρα μας είχε τα περισσότερα κρούσματα στο νομό Αττικής, γύρω από την Αθήνα. Το οποίο δεν μπορώ να το εξηγήσω γιατί συμβαίνει αυτό. Αντιθέτως, ο κάμπος της Χρυσούπολης είναι γνωστό για Κεραμωτή ότι έχουν πάρα πολλά κουνούπια λόγω του Δέλτα, λόγω του φυσικού περιβάλλοντος. Δόξα τω Θεώ δεν είχαμε μέχρι στιγμής κρούσματα και αν έχουμε τώρα κάτι δεν θα επεκταθεί με την έννοια ότι είμαστε πλέον προς το τέλος της εποχής της εξάπλωσης του ιού αυτού. Οι ψεκασμοί βοηθάνε σε αυτό το κομμάτι? Σίγουρα βοηθάνε. Αλλά δεν είναι πανάκια. Εκεί μπερδεύεται κάπου ο κόσμος. Νομίζει ότι αν έχεις κρούσμα, ότι δεν έχεις ψεκάσει. Ή αν ψεκάσεις, δεν θα έχεις κρούσμα. Δεν είναι έτσι. Βοηθάνε. Όπως βοηθάει και το να μαζέψουμε και να περιορίσουμε τις εστίες ανάπτυξης των κουνουπιών. Γι' αυτό και λέμε ότι παράλληλα με τους ψεκασμούς πρέπει να συμβάλλουμε όσο μπορούμε στον περιορισμό των εστιών. Δεν έχει νόημα να ψεκάσεις και να δημιουργήσεις και εστίες ταυτόχρονα. Και από εκεί και μετά όμως και όλα αυτά να τα κάνουμε όπως πρέπει και στην εντέλεια, πάλι η φύση με τα αποτιμητικά πτηνά που φέρνουν τον ιό εδώ θα κάνει αυτό που είναι να κάνει. Τώρα από εκεί και μετά όλοι αυτοί οι παράγοντες συντελούν στο να έχουμε ή να μην έχουμε κάθε φορά κρούσματα ή όχι του ιού του Δυτικού Νείλου.